αυτό το πράγμα που κάνετε. Λοιπόν, να είμαστε και πάλι να είμαστε. Επιστρέψαμε δεύτερο ημίωρο της σημερινής εκπομπής, ζωντανά συντονισμένα εδώ στη Δέλτα Τηλεόραση. Η ζωή συνεχίζεται και πάμε λίγο να γνωρίσουμε για μία ακόμη φορά τις σχολές γονέων από το Υπουργείο Παιδείας βεβαίως. Οι οποίες και ξεκινούν λογικά, ευελπιστώ, δεν ξέρω, θα μας τα πει όλο ο Δημήτρης Μπακαλίδης, ο οποίος και είναι εδώ μαζί μας, συντονιστής του προγράμματος βεβαίως. Τι κάνετε, κύριε μου? Μια χαρά, χαίρομαι. Και ρίχνουν τα μάτια μου να δουν τα δικά σας. Καιρό, όντως. Καιρό, πράγματι. Ένα καλοκαίρι ολόκληρο. Ναι, ένα καλοκαίρι ολόκληρο. Εντάξει, δεν πειράζει. Υποθέτω ότι και εσείς το καλοκαίρι περιμένατε και εμείς το αυτό περιμέναμε. Υπάρχει το χειμερινό και το αερινό εξάμηνο. Ναι. Οπότε, ναι, τελειώσαμε αισίως με το αερινό, ξεκινάμε το χειμερινό. Ήδη οι σχολές γονέων λειτουργούν. Ουσιαστικά έχουμε κλείσει και με τα τμήματά μας με αυτά που θα κάνουμε σε όλο τον νομό. Έχετε ήδη κλείσει? Έχουμε ήδη κλείσει. Έχουμε ήδη εξαντλήσει όλα τα περιθώρια των τμήματων που μπορούμε να κάνουμε στον νομό. Υποθέτω ότι αυτό πήγε σταδιακά, δηλαδή τα προηγούμενα χρόνια ο ένας γονιός, τον άλλο γονιό και όλοι αυτοί. Οπότε τα σχολεία φέτος ήταν απολύτως προετοιμασμένα, δώσαν τις κατευθύνσεις στους γονείς οι οποίοι και θέλουν να συμμετάσχουν στο πρόγραμμα και δημιουργήθηκαν οι ομάδες, έτσι δεν είναι? Κοίταξε, κάνουμε μια κατευθυντήρια γραμμή και μας δίνουν από το Υπουργείο. Μας βάζουν ένα στόχο όσον αφορά τον αριθμό των τμήματων που είναι να κάνουμε. Αυτή τη στιγμή για χειμερινό εξάμηνο στο νομό Εύρου λειτουργούν γύρω στα 28 τμήματα. Το αερινό το προηγούμενο αισίως συμπληρώσαμε 40 τμήματα σύνολο, δηλαδή 68 τμήματα σε όλο τον νομό. Θεωρείται ένας πολύ καλός και πολύ δυνατός. Μέσος όρος συμμετεχόντων ποιος είναι, δηλαδή πόσα άτομα συμμετέχουν σε κάθε ομάδα? Για να λειτουργήσει μια ομάδα χρειάζεται τουλάχιστον 18 άτομα. Αλλά και με 15 λειτουργούμε. Υπάρχουν όμως ομάδες και τμήματα που λειτουργούν με 22, με 23 άτομα. Τώρα, αν υπολογίσει ότι είναι περίπου 70 τμήματα από 20 άτομα, είναι 1.400-1.500 γονείς. Αυτό είναι φοβερό όμως, γιατί 1.400 γονείς μπήκαν σε μια διαδικασία να επιμορφωθούν ή αν θέλουμε να αντιμετωπίσουν ζητήματα που έχουν να κάνουν με τη σχέση τους με το παιδί τους. Αλλά πολλές φορές και με δικά του ζητήματα, δεν είναι? Εκεί ακριβώς, εκεί. Και αν δεις, σου φέρα το έντυπο, το διαφημιστικό έντυπο που έχει βγάλει το Υπουργείο, που λέει η οικογένεια εκπαιδεύεται διαβίου. Η οικογένεια εκπαιδεύεται διαβίου. Που σημαίνει τι ακριβώς αυτό, αν το έχει πιάσει ακριβώς στον κορμό του. Σημαίνει ότι η σύγχρονη οικογένεια, έτσι όπως είναι αυτή τη στιγμή, αντιμετωπίζει ένα προβληματισμό όσον αφορά το ρόλο του για το γονιό. Ναι. Αχ, θέλω να σε ρωτήσω πολλά για αυτό το θέμα. Εκεί είναι το βασικό. Με αυτό ασχολούμαστε. Και ουσιαστικά ασχολούμαστε με το ένα κομμάτι της οικογένειας που είναι οι γονείς. Οι γονείς λοιπόν αντιμετωπίζουν το εξής ζήτημα. Εκπαιδεύουμε και διαπαιδαγωγούμε τα παιδιά μας όπως μάθαμε εμείς, σε έναν τρόπο άρνησης και απαγόρευσης, όπως είχαν μάθει. Γιατί παλαιότερα το κύριο χαρακτηριστικό της διαπαιδαγώγησης ήταν όχι, μη, δεν πρέπει, δεν κάνει. Ξύλο, τα πάμε αυτά. Ή να πάμε στο άλλο κομμάτι και στάδιο, το οποίο είναι αυτό της ελευθερίας, το να το αφήσουμε ανεξέλεγκτο, να αποφασίζει, να κάνει, και πολλές φορές ξεπερνάμε αυτά τα όρια και αφήνουμε τελείως ελεύθερο το παιδί. Έχουν αμφιβολίες λοιπόν για αυτό το ρόλο. Και ξέρεις τι γίνεται, οι σχολές γονέων αυτό έρχονται να κάνουν, ασχοληθούν με τους γονείς και να δούνε πού βλέπουν αυτοί τον εαυτό τους μέσα σε αυτό το ρόλο. Και φαντάσου σε μια σύγχρονη εποχή που αντιμετωπίζουμε προβλήματα όπως ξεκινάω πρώτο. Οικονομική κρίση. Έτσι. Ήδη φέρνει αναστάτωση στο σπίτι. Όχι απλά φέρνει αναστάτωση στο σπίτι. Χτες καλή ώρα που ήμασταν και στο Δελτίο Ειδήσεων, είχαμε την Ένωση Συλλόγων Γονέων και Κηδεμόνων της Αλεξανδρούπολης και μου λέγανε ότι το βασικότερο ζήτημα που πλέον απασχολούν, το βασικότερο ζήτημα που απασχολεί τα παιδιά μέσα σε μια οικογένεια είναι αυτό το θέμα. Δηλαδή ότι οι γονείς τρέχουν από το πρωί μέχρι το βράδυ για ένα μεροκάματο. Ακριβώς. Ή ο γονιός έχει μείνει άνεργος και έχει πάει πλήρως ταπεινωμένος αισθάνεται μπροστά στην οικογένειά του, με ό,τι αυτό βεβαίως επιφέρει μέσα στην οικογενειακή γαλήνικη ηρεμία και δεν ξέρει πώς να αντιδράσει πλέον. Αυτό το ότι δεν ξέρει πώς να αντιδράσει, σου λέω, είναι η κρίση. Δεν ξέρει πώς να αντιδράσει το ρόλο του. Σκέψου, ο ρόλος της γυναίκας έχει αλλάξει διαχρονικά. Έχουμε φτάσει αυτή τη στιγμή η γυναίκα, ας πούμε, που θεωρείται. Η γυναίκα είναι αυτή που φέρνει το παιδί. Αργεί να παντρευτεί. Και αν παντρευτεί, αργεί να κάνει παιδί. Τέλος πάντων, υπάρχουν τα σύγχρονα μέσα γονιμοποίησης κτλ. Στα οποία δυστυχώς θα πω εγώ καταφεύγουν οι περισσότερες, αλλά έτσι είναι τα πράγματα. Μα είναι θεμιτό και όμως η τεχνολογία βοηθάει στο συγκεκριμένο. Ναι, αλλά έχεις και τι, το ότι η γυναίκα δουλεύει. Πλέον δεν αφιερώνει τον ίδιο χρόνο στο παιδί, στην οικογένεια, στο σπίτι. Έχουν αλλάξει τα δεδομένα πάρα πολύ. Είναι πολλοί οι γονείς οι οποίοι έρχονται και έχουν αυτή την απορία, την απογοήτευση και δεν ξέρουν, εκπληρώ το ρόλο μου. Και σκέψου τώρα, όλα αυτά μαζί με την κρίση, το νέο ρόλο και το
το πολύ έντονο προβληματισμό που υπάρχει πλέον στην οικογένεια στις σχέσεις των ίδιων των γονιών μεταξύ τους. Σκέψου τον αριθμό των διαζυγίων. Σκέψου πόσο εύκολα χαλάνε οι σχέσεις. Ναι, μαλώνει ένα ζευγάρι και ξαφνικά τα βροντάει κάτω και φεύγει. Βρισκόμαστε και λειτουργούμε όλοι σε τεντωμένο σκηνή. Αυτή η πίεση, αυτό το άγχος που μας δημιουργεί, όλα αυτά τα προβλήματα που σου άριθμησα, κάνουν τους ανθρώπους λιγότερο υπομονετικούς. Έχουμε χάσει την υπομονή μας. Σήμερα με τα παιδιά μιλάμε για αυτά τα θέματα, δηλαδή για θέματα που έχουν να κάνουν με τα οικονομικά μιας οικογένειας, με το θέμα της εργασίας ενός γονέα, με το γεγονός ότι πολλοί γονείς μου το λένε αυτό, δηλαδή με σταματούν στον δρόμο και μου λένε Έλενα, κόψαμε π.χ. αυτά τα πράγματα από τα παιδιά μας πλέον. Και μία μελέτη, είχα σοκαριστεί πραγματικά και ασχολήθηκα πολύ με αυτό το ζήτημα. Τα παιδιά λιποθυμούν από ασιτεία πλέον στα σχολεία. Είναι δηλαδή ένα φαινόμενο το οποίο είναι τραγικό. Οπότε οι γονείς μιλούν με τα παιδιά τους για αυτά τα θέματα, γιατί φτάνουμε στα όρια της κατάθλιψης. Πάρα πολλά περιστατικά. Ξεπερνούμε αυτά τα όρια και πάμε σε ακόμα πιο τραγικά πράγματα τα οποία τα ακούμε. Οπότε, τι γίνεται μες στο σπίτι? Σου είχα πει ένα παράδειγμα και μια άλλη φορά που είχαμε βρεθεί. Γυρνάει το παιδί στο σπίτι, σου δίνω έτσι ένα χαρακτηριστικό και εικονοποίησε το τώρα μέσα στο μυαλό σου. Γυρνάει στο σπίτι, σε βλέπει, εσένα έτσι είσαι θλιμμένος, είσαι στεναχωρημένος. Σου λέει, Παπά, τι έχεις? Και λες εσύ, τίποτα. Πώς τίποτα? Αφού το σώμα σου ολόκληρο, η επικοινωνία που έχεις μέσα απέναντι στο παιδί, λες ψέματα. Δεν είναι κάτι καλό. Οι σχέσεις των γονέων και των παιδιών μεταξύ τους δεν πρέπει να βασίζονται στο ψέμα. Είτε στο να σκέφτεται ο γονείς ότι μην το υπερφορτώσω το παιδί μου με τα δικά μου τα προβλήματα, έχει αυτό τα δικά του. Όχι. Η ειλικρίνεια, ανάλογα βέβαια με την ηλικία που είναι το παιδί και το γνωστικό κομμάτι, δηλαδή τι μπορεί να αντιληφθεί σε ποια ηλικία. Μπορείς να το πεις αυτό στο βίο του. Στα 2 του, στα 3 του δεν καταλαβαίνει ένα παιδί και να του μιλήσει για οικονομικά προβλήματα. Αλλά στο δημοτικό, ένας έφηβος. Πολλοί γονείς πιστεύουμε ότι δεν μας ακούν ή δεν μας καταλαβαίνουν τα παιδιά. Κι όμως και οι ηλικίες των 3 και των 4, σου είχα δώσει και άλλο παράδειγμα και άλλη φορά. Όταν κάνανε οικογενειακά συμβούλια όλοι και καθόντουσαν μαζί. Το 3χρονο παιδάκι που κάθισε στο συμβούλιο και η μαμά είχε καθίσει να πει αυτά που την ενοχλούσαν προς τους υπόλοιπους, γύρισε και το 3χρονο παιδάκι και της είπε: Μαμά, και εμένα με ενοχλεί που καπνίζεις μέσα στο σπίτι. Και ξαφνικά πάθαν όλοι ένα σοκ. Η μαμά, στο είπα μετά από καιρό, το συνειδητοποίησε, το λειτουργήσε, το έκανε. Έφτασε σε σημείο να κόψει το τσιγάρο. Καιρό της έκανε. Ναι, αλλά τον ακούσανε. Και κάθισαν όλοι μαζί συγκεκριμένα σε ένα τραπέζι και συζητήσαν τα προβλήματά τους. Καλά είναι οι σχέσεις μας να βασίζονται σε σχέσεις ειλικρίνειας. Είναι μια περίοδος καλή ώστε να ενισχυθεί η επικοινωνία μέσα στο σπίτι? Γιατί ίσως πραγματικά και η ελληνική οικογένεια έχει ξεφύγει από τα όρια της, δηλαδή έχει δημιουργήσει νέα δεδομένα και πρότυπα. Σε αυτά τα νέα δεδομένα πάμε να απαντήσουμε. Γι' αυτό λέμε ελάτε στις σχολές γονέων. Τα νέα δεδομένα έχουν π.χ. με όλους μου τους εκπαιδευτές που μιλάω και συνεργάζομαι για τα τμήματα που γίνονται σε όλο τον νομό, από το Ορμένιο, από Καστανιές, από Φύσα μέχρι στις Καστανιές, νομίζω δεν καταφέραμε να κάνουμε τμήμα, κάναμε πέρσι, δεν κάναμε φέτος, μέχρι και εδώ στην Αλεξανδρούπολη. Αυτό που δουλεύουμε πάρα πολύ είναι η επικοινωνία. Με βιωματικές ασκήσεις, σου έχω φέρει και ένα βιβλίο μέσα από το Υπουργείο, ναι, για τις βιωματικές ασκήσεις. Βάζουμε τους γονείς να δούνε εναλλακτικούς ή διαφορετικούς τρόπους επικοινωνίας. Η επικοινωνία είναι ένα κομμάτι το οποίο θεωρώ πολύ βασικό. Σήμερα το συζητούσα και με μια φίλη μάλιστα, ότι το 80% της επικοινωνίας μας με τον συνάνθρωπό μας ή του γονέα προς το παιδί είναι μη λεκτική επικοινωνία. Είναι επικοινωνία μέσω του σώματος, μέσω της κίνησης και της γλώσσας του σώματος. Σου είπα, έρχεται το παιδί και σε βλέπει έτσι, τι έχεις, τίποτα. Μα αυτό που του λες το αναιρεί το ίδιο στο σώμα. Καταλαβες. Είναι κομμάτια τα οποία θέλουμε να τα δουλέψουμε. Ναι, γιατί να μην πει στο παιδί, ξέρεις τι. Και τους μαθαίνουμε, οι βιωματικές ασκήσεις, ας πούμε, τι τους κερδίζουν, τι τους κάνει. Τι θετικό τους δίνει? Να μάθουν να εκφράζουν τα συναισθήματά τους. Είναι πολύ σημαντικό να μάθεις να εκφράζεις τα συναισθήματά σου. Το λέω και επιμένω. Και σε πολλούς ανθρώπους και σε γνωστούς και σε φίλους και σε όσους. Είναι πολύ καλό γιατί βγαίνει από μέσα μας. Αισθανόμαστε όμορφα γιατί έτσι αισθανόμαστε πραγματικά. Αν καταφέρεις να λεκτικοποιήσεις το συναίσθημα, είναι ό,τι καλύτερο. Μα δεν υπάρχει νομίζω καλύτερο. Αισθάνεσαι μία ανακούφιση. Αισθάνεσαι. Απλά συνήθως σε μία εποχή που δεν εκφράζονται τα συναισθήματα πολλές φορές. Απορώ. Μα είναι, δεν είναι όμως έτσι η εποχή. Απορώ. Δεν εκφράζονται.